σας παιδιά, αποφάσισα να κάνω ένα βιντεάκι με το κανάλι μου στο YouTube, γιατί δεν είχα θέμα για να κάνουμε Stardoll, οπότε αποφάσισα να κάνω ένα βιντεάκι στο YouTube. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω λίγα πραγματάκια στο κανάλι μου και γενικά, ναι. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, όπως βλέπετε, το κανάλι μου το λένε Αθανασία Μπογά. Έχω φτάσει στις 524 προβολές και στους 13 συνδρομητές. Για τις προβολές είμαι πολύ χαρούμενη και ναι. Στα βιντεάκια πάμε τώρα. Μπορεί να βγει λίγο μικρό αυτό το κανάλι, το βιντεάκι, συγγνώμη. Και ναι. Λοιπόν, να σας δείξω το βιντεάκι. Βασικά όχι το βιντεάκι, συγγνώμη, τα βιντεάκια που έχω κάνει είναι όλα αυτά εδώ. Δεν τα έχω μετρήσει ποτέ και να σας πω. Και ναι, να σας δείξω σε ποια κανάλια είμαι συνδρομήτρια. Είμαι σε αυτό, σε αυτό, σε αυτό, σε αυτό. Κοιτάξτε το μόνοι σας. Ναι, εδώ δεν είμαι εγώ. Είναι η ξαδέρφη μου. Γιατί όταν έρχεται σπίτι μου τη βάζω και το βλέπει. Γιατί της αρέσουν να τα βλέπει αυτά. Και έτσι, ναι. Σε αυτά είμαι. Εντάξει, δεν είναι κάτι το wow. Είναι ωραία. Και θέλω να αλλάξω το όνομά μου. Αλλά δεν ξέρω τι να το βάλω. Και έτσι δεν θα το αλλάξω. Σήμερα θα κάνω βιντεάκια blog μάλλον, που θα σας δείχνω διάφορα πράγματα. Δεν ξέρω αν θα φαίνεται το κεφάλι μου, γιατί η μαμά μου δεν με αφήνει. Αλλά πού θα μου πάει, θα την πείσω εγώ. Τέλος πάντων, αυτά είχα να σας πω, δεν είχα κάτι άλλο. Θέλω να σας δείξω μερικά τραγούδια. Βασικά όχι, αφήστε, γιατί θα κάνουμε πολύ ήχο και δεν θα με ακούτε. Ναι, γενικά δεν είχα κάτι άλλο, αλλά σκέφτηκα να κάνω ένα βιντεάκι του τύπου τι έχω μες στην κασετίνα μου ή τι έχω μες στην τσάντα μου. Πρώτα λέω να κάνω τι έχω μέσα στην κασετίνα μου, γιατί είναι λίγο πιο βολικό. Τέλος πάντων, τώρα βγήκε μικρό το βιντεάκι, εντάξει, δεν πειράζει. Γεια σας παιδιά, θα το πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!